είσαι. Λίγο σοκαρισμένη είμαι, λίγο σοκαρισμένη γιατί αυτό που βλέπετε εσείς τις 2 ώρες του επεισοδίου είναι τελείως διαφορετικό με αυτό που ζούμε μέσα όλο το 24ωρο. Όλο αυτό με το ροζ βίντεο, ναι, το αντιμετώπισες έτσι με μεγάλη ψυχραιμία. Δεν είχα και άλλη επιλογή. Ήταν κάτι το οποίο το γνώρισα, κάτι το οποίο είχα κινηθεί νομικά. Τα βίντεο που διέρευσαν ήταν ακριβώς τα βίντεο τα οποία υπήρχαν στη δικογραφία μου. Δεν βγήκε κάτι άλλο. Οπότε το γνώρισα, δεν είχα να ντραπώ για κάτι. Και στη Θεσσαλονίκη, από εκεί που είμαι, γνώριζαν όλοι ότι είχα σχέση με το συγκεκριμένο άτομο και μου έκανε αυτό το πράγμα. Μετά δεν είχε κάτι να με στεναχωρήσει επιπλέον. Και οι δύο δίδυμοι σε ψήφισαν, με τον έναν εκ των οποίων είχατε έρθει πάρα πολύ κοντά. Και συνεχίζω να το συμπαθώ το ίδιο. Ναι. Δεν θα κρατήσω κακιά. Εγώ με τον που βγει θα επικοινωνήσω μαζί του για να μιλήσουμε άνετα έξω. Πανηγύρισαν βέβαια, ήταν έτσι κάτι. Έτσι κάνουν σε όλες τις νίκες τα παιδιά. Έτσι κάνουν. Το βέτο το πήρανε με δεύτερη ευκαιρία που έδωσα εγώ. Αλλιώς και πάλι θα είχαν χάσει. Αυτή είναι η αλήθεια. Εσύ ίδια είπες στον Παναγιώτη ότι δεν μπορώ να είμαι μαζί σου. Το είχα ξεκαθαρίσει από την αρχή. Απλά έβλεπα ότι είχε αρχίσει να νιώθει πράγματα. Mm. Δηλαδή να ερωτεύεται πραγματικά. Και δεν θα ήταν καλό να συνεχιστεί αυτό το πράγμα για κανέναν από τους δυο μας. Είναι ρόλος η Άννα Μαρία. Με την Άννα Μαρία στην αρχή, επειδή είχα και αυτό το θέμα το δικαστικό, είχα έρθει αρκετά κοντά της, γιατί ήταν δικηγόρος και ήθελα να με συμβουλέψει και ως γυναίκα προς γυναίκα. Απλά τη στιγμή που είπε την Ατάκ ότι οι γυναίκες προκαλούν τους άντρες, τότε απομακρύνθηκα από αυτήν. Τσακώνεται βέβαια μέσα στο σπίτι. Τσακώνεται συνέχεια, απλά για λόγους που όλοι ξέρουμε τηλεοπτικούς που δεν επιτρέπονται, κάποια πράγματα δεν μπορούν να βγουν. Θα κάνεις τώρα, φεύγοντας. Θα ανεβώ Θεσσαλονίκη, θα πάω να δω τους γονείς μου, θα πάω Γερμανία, να δω τα αδέρφια μου, να δω την ανιψούλα μου και από εκεί και πέρα θα δούμε ό,τι προκύψει.